Τον άλλον τον πήγαινε και τον έστειλαν νητρολέξ, πήγαινε και λίγος και τον έστειλαν στο προλογόμενο. Τι έχεις, τι έβαλες. Τίποτα, τον έστειλαν. Τι έβαλες. Πήραν στις 5 πριν. Δηλαδή πριν ποτέ στο Δήμος έπαιρε και ανταγωνίζεις στην κατημάχης πάρουμε για μέσα στο Δήμος. Сейчас вот я все криво Κύριε я беспокоюсь, кельт были Τι δεν είναι κάμω ρε. Τι δεν κάνω όλα. Εγώ δεν πήρε, εγώ δεν πήρε. Чем что были были? Хороший кельт. Стрелял маму, еще стрелял маму, но зачем еще не домой? Σαν το ζώμα σου. Τελειωμένος από τις γλέσσες. Αυτά το λένε δηλαδή. Το καταλάβεις. Δεν έμορφε. Εγώ αυτά σκέφτομαι και εσύ πάω. Δεν είναι αυτό που έκατο στην ταξιδί να το χρεώσω και θα το κάνω εδώ. Θα το έχω μέσα εγώ, πώς είναι μολόγικο. Στη ζωή το λέω, αυτό το έχω τώρα στο πω, αλλά βλέπω ότι δεν έχει μιλήσει τώρα εγώ αυτό. Το βασικό είναι το γενικό που γινάνε. Χέρι. Μένα πεις μόνο, αυτό. Και το άκουσε γινάνε, και είναι και ψυχοπαθές και μέσα. Δεν ξέρω, δεν έχω εγώ. Και το πανεπιστημιακό που είναι χειρότερο, δεν είναι μόνο μάνα. Είναι νέοι, γιατί για κάνουν και στάσεις. Τα ξέρω μου. Τι ξέρεις. Δεν είναι πολιτικό, μπορεί να κάνει μέσα μένα. Αφού είναι όλοι οι γιατροί εκεί πέρα, είναι μαθητελόμενοι. Έπρεπε να το κάνει αυτό και ένα μήνα να λεγούν το ρόλο. Και μου λέει πάω πάνω στο τελευταίο όργο του διευθυντή στα Πολάρια. Μου λέει το κρατώ και μου πήγανε μέσα σε πολιτική αστυνομία μέσα εκεί. Με έμεναν έξω. Με έμεναν έξω κοντά. Με έμεναν έξω το γάλα μου την γυναίκα και έπιναν το βαρύ του γάλα. Το ξέρω μόνο. Να φας. Να πει να φάγεις και γυναίκα. Δεν μπορώ να γυναίκα, να πει λοιπόν το λέω. Α, πήγες έναν λοιπόν, ναι. Είναι ο Ρολίμους εδώ. Δεν έχει τίποτα μωρέ. Η Ρολίμους του ειστάς ανέβρα και... Δεν είναι ο Ρολίμους, μωρίτιδα. Μωρίτιδα, Ρολίμους. Να δεις έναν λοιπόν. Δεν το πει, το λέω θα πάει τώρα και να πει. Το λοιπόν πίνει και έτσι, το πίνει κόσμος. Παρακολουθείς με Γιώργος, ξέρω, διαβάζω ο Γιώργος. Φλιμάρα είναι. Δεν το κάνει έτσι, γιατί δεν είναι. Μην τα παίρνεις, μην τα δίνεις. Εγώ, για μένα, γιατί δεν είναι. Για σένα, πώς λέγεται. Ορτζεσίκ. Καλμένη τα νεύρα, δεν μπορεί να λύσεις. Τι έπαθες εσύ τώρα, για πες μου, τι είσαι πάνω στη χάρη. Μου έχεις φάει το πίσω, το ζω και εδώ μπροστά. Α, δεν είναι τίποτα. Και εγώ και την ζαλάτης κιόλας. Δεν είναι τίποτα. Δεν είναι τίποτα. Θα πάει στο κανιακόμενο, λέω εγώ. Ναι. Και τις ηλικίες. Γιατί δεν πας πρέπει. Εγώ, καλά μου καλές μου. Δεν θέλει, δεν έχω πει. Βέβαια στο νοσοκομείο, αυτό θα πάμε δεν ήθελε. Δεν έχει πράγμα. Εγώ λέει, όχι στο νοσοκομείο, στις γυναίκες λέει. Γυναίκες βρέβεται, γιατί δεν φτάει. Στο νοσοκομείο πήγαμε για μένα πήγαμε. Γελάει. Εκεί τράβατε. Εγώ το πω. Να σου πω. Τράβονταν, τι, αυτό δεν έχει. Μην τον ακούσεις, λέει, γιατί θα του κλείσουν μέσα και χάθηκε μετά. Δεν τον ξαναβρεις τελείως, αυτό τον έχει πάει. Να σου πω, η μένα περάσει να. Ναι, δεν κατάλαβα αυτό, εγώ θα το Εγώ θα πάω. λέω σε ένα εσύ, του είναι τους έχει παρελθούσει ο πατέρας, τον δεν πέσετε. Γιατί ξέρω εγώ αυτά, γιατί δεν το πάω. Α, μπράβο. Γιατί δεν το πάω. Είναι για να δω 100 ευρώ στο ταξίδι να του πάει σε γέννα. Θα του βάλει Δεν πάνω. το χάσεις μετά, θα πάει εκείνη του Λύκου, στην Τρίπολη. Έτσι πήγε του Λύκου στα Γιάννη και τον πήραν στην Τρίπολη με τον Μπλούβα. Τον έδεσαν, τον έβαλαν και σε ένα ζούλο μαζί και πήγε, μην πας. Τι του έχει κάνει η μουρνή Παναγία, τώρα εξήλυτη μέσα στη μουρνού, δεν έχει πονε τρίτη. Λέει και εσύ δεν έχει κάνει, ούτε πατέρα ούτε μάνα, ούτε κάναν δεν έχει. Να σου πω, να σου πω, η μέρα τώρα στη στιγμή πάνε και βάλει πίσω, δεν έβρε. Για μας, θα πω εγώ. Γιατί εμένα μου πονάει το κεφάλι, παίρνω μία σπιρίνη, ένα τυπώνει και τελείωσε. Εσύ έχεις μολύτητα, στο και τρώσεις καφάκια, δεν το πήρε, να το πήρεις. Ρε Ραούλη. Έτσι να έκανα, δεν μπουρλάφτια μου, τρελά. Τώρα σπέρνει.
Λίγο. Λίγο που να είναι. Δεν πιάσει το σπυράκο. Η ρέπα, θα και πει πιο πολύ. Πώς λοιπόν αγόρι μου, κάτσε για το σπυράκο. Πώς θα μπορούσα. Εγώ, δεν το έχω πει μου, Μήπως έλεγε να τα βολταθούμε ρε Γιώργο, τα στραβελιά μπαίνουν. Πώς το κινητό, ωραία. Δεν είναι κινητό, πού το κινητό του κόσμου. Πού το κινητό, είναι με τι ώρα, τι έχει αυτό, είναι όπως είναι. Ποιος είναι κόσμο, φέρνω μου κόσμο. Όχι, εντάξει, καλό παιδί μου. Καλά λόγω ρε Γιώργο. Άμα κάνει και κάνα αστείο, Κάνει αστεία να το βάλει του βρίζει. Το βεσλέρι και τα κουλτούρα δεν τα παίρνει τα σκοτά. Δεν μου τίποτα στις σκιές βρίζει. Δεν με συγχωρείτε. Στη βρίζει. Αν χωρίς δεν σχολιάζουν όλοι. γιατί δεν σου φύγεις, μια χαρά φύγεις. Πώς το έχεις. Έτσι μου λέει. Και τώρα την συλλογή μου δεν έχει. Το... Κινητό, το... Κινητό, Το δείξεις το μετά.